Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Γιάννης Κουζίου και παρακολουθείτε το κανάλι μου με τίτλο 1821. Θέμα της σημερινής ομιλίας μας είναι η ημερομηνία έναρξης Ελληνικής Επανάστασης, δηλαδή 25 Μαρτίου 1821, αν είναι εθνικός μύθος ή ένα ιστορικά τεκμηριωμένο γεγονός. Είναι αλήθεια ότι διάφοροι εθνοαποδομητές, νεοαναθεωρητές και εθνομηδενιστές υποστηρίζουν ότι την ημερομηνία, δηλαδή την 25 Μαρτίου, εισήγαγε ο βασιλιάς Όθων και η Εκκλησία το 1838, όταν δηλαδή δημιουργήθηκε το πρώτο ελληνικό κράτος, με σκοπό να ταυσιστεί η εθνική με την χριστιανική εορτή. Όλο αυτό έχει σαν στόχο να ενισχυθεί ο ρόλος και το γόητρο της Εκκλησίας. Είναι όμως αυτή η ιστορική αλήθεια. Πάμε να δούμε τα ιστορικά γεγονότα όπως αυτά καταγράφονται μέσα από τις ιστορικές πηγές. Αρχικά θα πρέπει να αναφέρουμε ότι τον Ιανουάριο του 1821 πραγματοποιήθηκαν στη Βοστίτσα, στο σημερινό δηλαδή Αίγιο, τρεις διαδοχικές συσκέψεις στο σπίτι του Ανδρέα Λόντου, των μελών της φιλικής εταιρείας της Αχαΐας, επισκόπων και προεστών, με σκοπό να συζητήσουν για την έναρξη της επικείμενης επανάστασης. Παρόν σε αυτές τις συζητήσεις ήταν και ο απεσταλμένος του αρχικού της φιλικής εταιρείας Αλέξανδρου Υψηλάντη, ο Γρηγόρης Δικαίος Παπαφλέσσας. Ο Παπαφλέσσας σε μία από αυτές τις συζητήσεις έδειξε στα μέλη της φιλικής εταιρείας, τους επισκόπους και τους προεστούς που ήταν παρόντες, την επιστολή την οποία του είχε δώσει ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, με την οποία προέτρεπε τους εταίρους να ακολουθήσουν τις οδηγίες του Παπαφλέσσα και επίσης τους ενημέρωνε ότι η μέρα έναρξης επανάστασης στον ελλαδικό χώρο, όπως την είχε ορίσει ο ίδιος και η φιλική εταιρεία, ήταν η 25η Μαρτίου, δηλαδή η μέρα Ευαγγελισμού του Θεοτόκου. Φίλες και φίλοι, θα αρκούσε μόνο αυτή η ιστορική μαρτυρία για να τελειώσει το θέμα εδώ, σχετικά με το αν η 25η Μαρτίου είναι μια ημερομηνία κατασκευασμένη από την Εκκλησία ή ένα ιστορικά τεκμηριωμένο γεγονός. Πάμε όμως να δούμε και άλλες ιστορικές μαρτυρίες αγωνιστών και ιστορικών της Επανάστασης, οι οποίοι πήραν μέρος στον αγώνα και μαρτυρίες των οποίων τεκμηριώνουν ότι η 25η Μαρτίου ήταν η ημερομηνία που είχε ορίσει η φιλική εταιρεία και ο αρχηγός της για να ξεκινήσει η ελληνική επανάσταση στον κυρίως ελλαδικό χώρο. Διαβάζω από τα απομνημονεύματα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Μου ήρθαν γράμματα από τον Υψηλάντη στις 25 να είμαστε έτοιμοι, ότι ήταν η μέρα του Γενικού Ξεσηκωμού. Συνεχίζω με τα απομνημονεύματα του υπασπιστή του Φωτάκου. Ο Φωτάκος αναφέρει: η οριστήσα μέρα της Επαναστάσεως ήταν 25 Μαρτίου του ποιόντος έτους 1821. Συνεχίζω με τον ιστορικό της Επανάστασης Νικόλαο Σπηλιάδη. Ο Σπηλιάδης στα δικά του απομνημονεύματα αναφέρει: η 25 Μαρτίου ήταν προς της εταιρείας, εννοεί της φιλικής εταιρείας, προσδιορισμένη μέρα προς έναρξη Επαναστάσεως. Συνεχίζω με τον οποίο ιστορικό της Επανάστασης Αμβρόσιο Φραντζή. Ο Φραντζής στα δικά του, στη δική του ιστορία αναφέρει: η μέρα της ενάξεως είναι διορισμένη πανταχού 25 Μαρτίου. Συνεχίζω με έναν ακόμα αγωνιστή της Επανάστασης, τον Ηλία Φωτεινό. Ο Ηλίας Φωτεινός, στο βιβλίο του «Η άθλητη εμβλαχία Ελληνικής Επαναστάσεως» του 1821 αναφέρει: η μέρα της ενάξεως είναι πασίγνωστον ότι ήταν εκείνη της 25 Μαρτίου, αποφασισμένη δια όλα τα μέρη της Επαναστάσεως. Εκτός από τους Έλληνες αγωνιστές και ιστορικούς, υπήρχαν και πολλοί ξένοι ιστορικοί, οι οποίοι είχαν καταγράψει στα δικά τους βιβλία ότι όντως η μέρα έναρξης επανάστασης στον ελλαδικό χώρο ήταν 25 Μαρτίου. Διαβάζω από το έργο του George Philey, η ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης. Ο Philey γράφει: όλη η συνοδεία ξεκίνησε δια τη μονή της Λαύρας. Έκαστος ήρχισε να συναντήσει ενόπλους άνδρας προς υπεράσπιση του. Τούτο δεν είναι το δύσκολο, καθότι οι απόστολοι της εταιρείας είχαν επιμείνει, όπως οριστεί η 6η Απριλίου, δηλαδή 25 Μαρτίου με το παλαιό ημερολόγιο, ως ημέρα της ενάξεως της Επαναστάσεως. Τα ίδια αναφέρουν και ο Τόμας Γκόρντον, ο Μαξίν Ρεμπό, ο Γάλλος πρόξενος στην Πάτρα Φρανσουά Ποκεβίλ. Φίλες και φίλοι, όπως είδαμε μέσα από τις ιστορικές πηγές, αποδεικνύεται ότι η ημερομηνία έναρξης Επαναστάσεως, δηλαδή 25 Μαρτίου 1921, είναι η μέρα που έχει ορίσει η φιλική εταιρεία και ο αρχηγός της εταιρείας, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, για να ξεκινήσει η επανάσταση στον ελλαδικό χώρο. Συνεπώς, τα όσα υποστηρίζουν διάφοροι εθνοποδομητές, εθνομηδενιστές και νεοαναθεωρητές, ότι δηλαδή η ημερομηνία ήταν πλέον κατασκευή της Εκκλησίας, δεν ανταποκρίνεται ουδόλως στην ισχυρή πραγματικότητα, αλλά είναι αποτελέσματα της ιδεολογικής κρίσης και ερμηνείας των ιστορικών πηγών.
Αυτό που συνέβη το 1838 ήταν ότι ο Όθων όρισε την 25η Μαρτίου ως επίσημη ημέρα να εορτάζεται η έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης. Επίσης, εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε ότι πολλοί αγωνιστές βρισκόντουσαν ακόμα εν ζωή και κανένας δεν αντέδρασε, και φυσικά δεν αντέδρασε κανένας γιατί γνώριζαν όλοι ότι αυτή είναι η ιστορική πραγματικότητα. Δηλαδή, η 25η Μαρτίου ήταν η μέρα έναρξης της Επανάστασης στον κυρίως ελλαδικό χώρο. Επίσης, πρέπει να αναφέρουμε ότι την εποχή εκείνη οι άνθρωποι τα σημαντικά γεγονότα τα συνδύαζαν με τις μεγάλες εορτές της Ορθοδοξίας. Έτσι όρισαν την 25η Μαρτίου που η Εκκλησία μας εορτάζει τον Ευαγγελισμό της Παναγίας του Θεοτόκου ως ημέρα που το έθνος ευαγγελίζεται τη δική του ελευθερία. Φίλες και φίλοι, σε επόμενο βίντεο μας θα αποδείξουμε ότι και η ορκομοσία των αγωνιστών στην Αγία Λαύρα δεν είναι ηθικός μύθος, αλλά ένα ιστορικά τεκμηριωμένο γεγονός. Σας ευχαριστώ που και αυτή τη φορά παρακολουθήσατε την ομιλία μου. Όσοι και όσες θέλετε και αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζουμε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή και like. Μέχρι την επόμενη συνάντησή μας, να είστε όλες και όλοι καλά.